Γεια σας. Ονομάζομαι Γιώργος και είναι με ιδιαίτερη χαρά που θα μοιραστώ μαζί σας για τα επόμενα λεπτά κάποιες πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες που αφορούν εσάς. Όταν εγώ είχα προδεί αυτή την ευκαιρία πριν από μερικούς μήνες, πραγματικά δεν φανταζόμουν ότι θα βρισκόμουν σε αυτή την ευχάριστη θέση σήμερα να μοιράζομαι αυτές τις πληροφορίες με άλλα άτομα. Έτσι, αυτό που θα σας παρακαλούσα, να χαμηλώσετε τα κινητά σας και να δώσετε όλη την προσοχή για να πάρετε την περισσότερη αξία από αυτά που έχω να μοιραστώ μαζί σας. Η εταιρεία μας ονομάζεται World Ventures και το μότο μας είναι Make a Living Living. Έχει ιδρυθεί το τέλος του 2005 στο Dallas, Texas και εκεί εδρεύει. Για τα πρώτα χρόνια της η εταιρεία δραστηριοποιείται μόνο στην Αμερική. Το καλοκαίρι του 2009 αποφάσισε την παγκόσμια εξάπλωση, όπου άρχισε με 7 χώρες, από τις οποίες 2 ήταν στην Ευρώπη, η Αγγλία και η Κύπρος. Στα μόλις 5 σχεδόν χρόνια λειτουργίας της, η εταιρεία μας έχει καταφέρει να φέρει πολύ σημαντικά αποτελέσματα στον τομέα τον οποίο δραστηριοποιείται και αυτός είναι ο τομέας του τουρισμού και των ταξιδιών. Γι' αυτό και έχει μπει σε κάποια περιοδικά για την τεράστια επιτυχία που σημειώνει, τα οποία δεν πληρώνεις για να μπει, αλλά τα περιοδικά αυτά επιλέγουν πετυχημένες εταιρείες για να τις παρουσιάσουν μέσα από τις σελίδες τους. Λοιπόν, η εταιρεία μας απαρτίζεται από μια πολύ δυναμική ομάδα ατόμων, οι οποίοι έχουν εμπειρία ξεχωριστή, ο καθένας στον τομέα του, στο marketing που χρησιμοποιεί η εταιρεία και στον τομέα του τουρισμού. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ήδη σε 16 χώρες και το πλάνο της εταιρείας μας είναι να αναπτυχθεί και να μπει σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Πάμε να δούμε όμως τι είναι το προϊόν της εταιρείας μας. Αυτή είναι μια συνδρομή όπου κάποιο άτομο μπορεί να απολαμβάνει Dream Trips. Dream Trips είναι 4 και 5 αστέρων διακοπές σε συγκεκριμένους προορισμούς και ημερομηνίες, αλλά σε χονδρικές τιμές. Μπορείτε δηλαδή να πηγαίνετε σε 4 και 5 ξενοδοχεία ή κρουαζιρόπλια και να πληρώνετε τιμές 3 και 2 αστέρων. Αυτό πολύ απλά η εταιρεία μας το πετυχαίνει λόγω της τεράστιας αγοραστικής δύναμης που έχει με τις δεκάδες χιλιάδες μέλη που υπάρχουν μέχρι στιγμής. Γι' αυτό το λόγο οι τιμές αυτές οι χαμηλές πηγαίνουν απευθείας στα μέλη. Η συνδρομή είναι οικογενειακή. Έτσι μπορείτε οι οικογενειάρχες να παίρνετε τον σύζυγο ή την σύζυγο αντίστοιχα και τα παιδιά κάτω των 18 μαζί σας σε αυτές τις εκδρομές. Όταν είστε ελεύθεροι, τότε έχετε την ευκαιρία να παίρνετε πάντα ένα φιλοξενούμενο μαζί σας, το οποίο άτομο πληρώνει την ίδια τιμή μαζί σας σαν να ήταν μέλος. Πάμε λοιπόν να δούμε παραδείγματα από τις εκατοντάδες που υπάρχουν. Το 2006 είχαν διοργανωθεί 15 μόνο Dream Trips και βρισκόμαστε στο 2010 με πέραν των 400 ταξιδιών να διοργανώνονται και να υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές για τα μέλη μας. Καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε αυτές τις τιμές. Κρουαζιέρες $59. Εδώ πέρα οι φόροι είναι περισσότεροι και αυτοί δεν μπορούν να ελεγχθούν από την εταιρεία μας από την τιμή της κρουαζιέρας. Αυτή φεύγει συγκεκριμένα από το Μαϊάμι, υπάρχουν πάρα πολλές και αφορά 5 μέρες στο πλοίο με οτιδήποτε περιλαμβάνεται στη συγκεκριμένη κρουαζιέρα. Στο Ειλάτ, Ισραήλ, έχω προσωπικά επισκεφθεί αυτό το τουριστικό θέρετρο πριν γίνω μέλος στη World Ventures φυσικά. Και εδώ πέρα είναι διαμονή για 2 βράδια σε 5-άστερο ξενοδοχείο πάνω στη θάλασσα με $219 συμπεριλαμβανομένου του πρωινού και των φόρων. Στην Πράγα, ένα ταξίδι το οποίο είναι για 4 μέρες σε 5-άστερο ξενοδοχείο στο κέντρο της πόλης για $119 με το πρωινό και τους φόρους. African Photo Safari. Αυτό το ταξίδι αφορά για 6 μέρες και περιλαμβάνει όλες τις ξεναγήσεις, τα μεταφορικά μέσα στην εκδρομή, φαγητά και ποτά και είναι στα $1.710 το άτομο. Η εταιρεία μας συνήθως κάνει τη δική της έρευνα και αφού βρει για πανομοιότυπο ταξίδι την τιμή που υπάρχει στο ίντερνετ εκτός World Ventures, τότε μας κάνει και την εισήγησή της όσο αφορά το saving το οποίο έχουμε από το συγκεκριμένο ταξίδι. Εδώ πέρα βλέπετε ότι ένα ζευγάρι θα σώσει γύρω στα $2.800 από αυτό το ταξίδι. Mediterranean Cruise. Αυτές οι κρουαζιέρες στη Μεσόγειο γίνονται 3 ή 4 φορές τον χρόνο. Η συγκεκριμένη κάτω από $1.000 ξεκινά από Νάπολη, περνά από όλες τις πόλεις που βλέπετε και διαρκεί μία εβδομάδα. Αντιλαμβάνεστε ότι στο πλοίο περιλαμβάνονται αρκετά από τα facilities τα οποία παρέχει και έτσι έχετε την ευκαιρία να ταξιδέψετε σε υπερπολιτελές κρουαζιερόπλαιο με τέτοια χαμηλή τιμή. Ο γύρος της Κίνας. Εδώ πέρα βλέπετε ότι η τιμή περιλαμβάνει και το αεροπορικό εισιτήριο. Περισσότερα ταξίδια αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη δεν περιλαμβάνουν το αεροπορικό εισιτήριο. Για 2 απλούς λόγους. Είμαστε πολύ καινούργοι στην Ευρώπη και έτσι η εταιρεία μας θέλει να είναι προσβάσιμο το προϊόν μας από όλες τις χώρες μέλη που είναι στη World Ventures για να πηγαίνουν στο συγκεκριμένο ταξίδι. Αν κάποιος ενδιαφέρεται να κάνει αυτή την εκδρομή που είναι για 10 μέρες και περιλαμβάνει πάρα πολλά πράγματα, μπορεί να πάρει την τιμή χωρίς το εισιτήριο που φεύγει από το Σαν Φρανσίσκο. Στο Riviera Maya, ένα πάρα πολύ ωραίο resort στο Μεξικό. Αυτό είναι ένα all-inclusive ταξίδι για 4 μέρες για $199.
Εδώ πέρα έχω την προσωπική μου εμπειρία που πριν από μερικούς μήνες είχα την ευκαιρία να ταξιδέψω σε ένα από τα υπέροχα ταξίδια της εταιρείας μας και να πάω στον Dream Trip του Los Cabos. Εκεί πέρα έμεινα σε ένα πεντάστερο resort, all inclusive, και αυτό σήμαινε ότι μας παράλαβαν από το αεροδρόμιο και μας πήραν στο resort. Όταν φτάσαμε εκεί πέρα είχαμε όλα τα cocktails, όλα τα φαγητά, προγεύματα, μεσημεριανά, δείπνα, snacks και όλα τα ποτά, το mini bar στο δωμάτιο. Όλα περιλαμβάνονταν στην τιμή. Έτσι, μέναμε σε ένα πεντάστερο resort πάνω στη θάλασσα, χωρίς να πληρώσουμε ούτε cent επιπλέον. Στο Κάβο Γκρέκο, μια μαγευτική τοποθεσία στην Κύπρο, όπου είναι διαμονή σε ένα πεντάστερο ξενοδοχείο με το πρωινό σε sea view δωμάτια. Αυτό είναι στα $199 με τους φόρους και υπάρχει και το γεύμα. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι τα μέλη μας τα οποία δεν θα πάνε σε αυτό το Dream Trip, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να ξοδέψουν περισσότερο από αυτά τα λεφτά αν μείνουν στο σπίτι. Έχετε δει μόνο μερικά από τα πολλά εκατοντάδες Dream Trips που υπάρχουν για να κλείσετε και να πάτε μαζί με την οικογένειά σας. Υπάρχει όμως πρόσβαση σαν μέλη της World Ventures και στα Getaways και Vacation Rentals. Εδώ πέρα έχουμε πρόσβαση σε περισσότερα από 60.000 properties, σε πέραν από 160 προορισμούς, για να ενοικιάσουμε δική μας έπαυλη, δικό μας διαμέρισμα για μία εβδομάδα ή 2 εβδομάδες σε ημερομηνίες της δικής μας επιλογής και να πάμε με τους φίλους και την οικογένεια. Και παίρνουμε τιμές χαμηλές, όπως στην Ερυθρά Θάλασσα, ένα property το οποίο είναι για 4 άτομα, $379 για μία εβδομάδα. Εδώ πέρα έρχεται δηλαδή γύρω στα $13,5 το άτομο την ημέρα. Το ίδιο στη Φλόριντα υπάρχει μια άλλη επιλογή, όπου πάλι με $13,5 το άτομο την ημέρα μπορείτε να πάτε για μία εβδομάδα και να απολαύσετε όλα τα facilities που υπάρχουν στη γύρω περιοχή. Υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι προορισμοί, όπως στην Ελλάδα, στην Ιταλία, στη Γερμανία και σε πολλές άλλες χώρες. Αυτά που έχουμε δείξει μέχρι στιγμής είναι τα προϊόντα της εταιρείας μας. Και η εταιρεία μας θέλει αυτά τα προϊόντα να είναι προσβάσιμα στους περισσότερους παρά στους λιγότερους. Γι' αυτό και η τιμή για να είστε μέλος με την εταιρεία μας είναι $200 περίπου μία φορά στη ζωή σας και $50 περίπου τον μήνα για να είστε ενεργά μέλη με την World Ventures. Η δική μου εμπειρία είναι ότι όταν είχα γίνει μέλος, έκλεισα το πρώτο μου Dream Trip, το οποίο ήταν σε ένα πεντάστερο resort στην Πάφο, στην Κύπρο, και έμεινα σε ιδιωτική έπαυλη με τη δική μου πισίνα με κόστος 38 περίπου ευρώ. Όχι τη μέρα, αλλά για όλο το Σαββατοκυριακό. Αντιλαμβάνεστε ότι το saving που είχα από το πρώτο μου ταξίδι, έχω καλύψει την επένδυση για να είμαι μέλος και σχεδόν όλες τις συνδρομές για το πρώτο έτος. Έτσι, το προϊόν μας είναι πάρα πολύ δυναμικό και είναι μόνο λογικό για κάποιον να επιλέξει να γίνει μέλος με τη World Ventures, ούτως ώστε μπορείτε να γλιτώνετε λεφτά στις διακοπές, αλλά και γιατί όχι να πηγαίνετε περισσότερες διακοπές. Σας έχουμε δείξει λοιπόν μόλις ένα σύστημα όπου μπορείτε εσείς να πηγαίνετε στις διακοπές ενός χρόνου κάθε μήνα. Η εταιρεία μας έχει σχεδιάσει ένα πάρα πολύ έξυπνο σύστημα, το οποίο μας δίνει την ευκαιρία να έχουμε ένα πλάνο Β στη ζωή μας. Όλοι έχουμε μια κανονική δουλειά, υποθέτω, ένα κανονικό εισόδημα, αλλά είναι καλά να υπάρχει ένα δεύτερο ή τρίτο εισόδημα στη ζωή μας, ίσως, για να υπάρχει μια ασφάλεια. Έτσι, εδώ πέρα έχουμε αναπτύξει ένα σύστημα που μπορούμε εμείς, χρησιμοποιώντας αυτό το προϊόν και συστήνοντας αυτό το προϊόν σε φίλους και οικογένεια, να έχουμε πρόσβαση σε ένα επιπλέον εισόδημα. Καταρχήν, η εταιρεία μας είναι στα 5 χρόνια ζωής και είναι χωρίς χρέος. Βρισκόμαστε στη μεγαλύτερη βιομηχανία του κόσμου, η οποία δεν είναι ούτε τα ακίνητα ούτε το πετρέλαιο. Είναι η ταξιδιωτική. Προσωπικά δεν το γνώριζα, αλλά τώρα έχω μάθει ότι η δεύτερη, τρίτη και τέταρτη βιομηχανία στη σειρά, όπου είναι το πετρέλαιο, η διατροφή και τα φαρμακευτικά, αν τις προσθέσουμε μαζί, δεν φτάνουν την αξία των $8-3 εκατομμυρίων το χρόνο, που είναι η ταξιδιωτική. Και αυτή η βιομηχανία έχει ως σκοπό και στόχο να διπλασιαστεί την επόμενη δεκαετία. Γιατί οδηγείται κυρίως από τους baby boomers. Εκτός από όλο τον κόσμο ο οποίος ταξιδεύει, υπάρχει μια ομάδα ατόμων τα οποία γεννήθηκαν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Για περίπου 15 χρόνια είχαν γεννηθεί γύρω στο 1 δισεκατομμύριο παιδιά εκείνη την εποχή. Έτσι, αυτά τα άτομα, ό,τι άγγιζαν, γινόταν χρυσός. Σε όποια βιομηχανία αποτείνωτο, είτε ήταν οι παιδικές τροφές, είτε ήταν τα σχολικά είδη, είτε την δεκαετία του 80 τα σπίτια, αυτά έκαναν boom σε θέματα πωλήσεις. Σήμερα οι baby boomers αφιπηρετούν. Και έτσι ο κόσμος ο οποίος έχει περισσότερο χρόνο, όταν ρωτήθηκε τι θα κάνει, πλήστοι απάντησαν ότι θα ταξιδεύουν τον κόσμο και θα κάνουν περισσότερες διακοπές. Γι' αυτό και εμείς μπορούμε να δημιουργήσουμε τη δική μας επιχείρηση, να επενδύσουμε ένα μικρό ποσό σε αυτήν την τεράστια βιομηχανία, το οποίο είναι $100 μία φορά και $11 περίπου
τα έξοδα για να έχουμε ένα δικό μας business. Με αυτό το ποσό που επενδύουμε, παίρνουμε τις δικές μας ιστοσελίδες. Βλέπετε εδώ πέρα μία γεύση του πώς θα φαίνεται η δική σας σελίδα, όπου υπάρχει το όνομά σας και όλες οι πληροφορίες για την εταιρεία μας. Αυτό μπορείτε να το δείξετε σε οποιοδήποτε άτομο στον κόσμο και έτσι η αγορά σας δεν είναι μόνο η χώρα στην οποία ζείτε, αλλά όλος ο υπόλοιπος κόσμος όπου θα ανοίξει η Well Ventures. Και πίσω από αυτή την ιστοσελίδα υπάρχει το back office, δηλαδή είναι η δική σας επιχείρηση. Δεν χρειάζεται εσείς να κάνετε οτιδήποτε, αλλά όλα είναι αυτοματοποιημένα στην σελίδα αυτή. Συνήθως οι πλήστες επιχειρήσεις ξοδεύουν πάρα πολλά από τα εισοδήματά τους για διαφήμιση στις τηλεοράσεις, στα ραδιόφωνα ή στους δρόμους. Η δική μας επιχείρηση ξοδεύει το μεγαλύτερο ποσοστό των εισοδημάτων της για να το πληρώνει πίσω στους αντιπροσώπους με κάποια μορφή προμηθειών που θα εξηγήσω τώρα αμέσως, για μια δουλειά την οποία κάνουμε ήδη. Δηλαδή, προωθούμε τα προϊόντα της εταιρείας μας. Όταν έχουμε μια προσωπική εμπειρία σε ένα εστιατόριο ή έχουμε δει μια πολύ καλή ταινία, η τάση, η ανθρώπινη φύση είναι να το συστήνουμε σε άλλους φίλους. Και αυτά τα άτομα πολύ πιθανόν μπορεί να δοκιμάσουν αυτό το προϊόν ή την δική μας εμπειρία. Έτσι, εδώ πέρα υπάρχουν τρεις βασικοί τρόποι πληρωμής. Ο πρώτος τρόπος πληρωμής είναι οι απευθείας προμήθειες. Έτσι, όταν εσείς θα συστήσετε αυτό το προϊόν σε κάποιο φίλο και ο φίλος σας πάρει το Dream Trips Membership, γίνει μέλος δηλαδή με την εταιρεία μας, τότε εσείς παίρνετε $20. Είναι μια ευγενική κίνηση καλής θέλησης από την εταιρεία προς εσάς για τη σύσταση ενός μέλους. Εδώ πέρα υπάρχει όμως ένα μεγάλο σημείο που θέλω να σταθώ. Αυτό είναι το τρίτο πιο σημαντικό που θα πω σε εσάς σήμερα. Όταν εσείς συστήσετε προσωπικά 4 νέα μέλη στη δική σας ομάδα και αυτοί αγοράσουν το Dream Trips Membership, τότε εσείς πάβετε να πληρώνετε οποιαδήποτε μηνιαία συνδρομή. Ενώ έχετε 4 ενεργά μέλη από δικές σας προσωπικές συστάσεις. Γι' αυτό από τώρα και στο εξής είστε δωρεάν μέλη στην εταιρεία μας και έχετε δωρεάν το business, τη δική σας επιχείρηση, χωρίς επιπλέον έξοδα. Η εταιρεία μας προσφέρει αρκετά bonus. Ένα από αυτά είναι ότι κάθε φορά που εσείς συστήνετε 6 προσωπικά άτομα στην εταιρεία μας και αυτοί αγοράζουν το Dream Trips Membership, σε διάστημα 4 εβδομάδων παίρνετε τον bonus των $250. Γι' αυτό τώρα ας δούμε πώς χτίζουμε το δικό μας business. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής έρχεται από την ομαδική δουλειά. Σαν αντιπροσώποι έχετε 2 ομάδες, μία δεξιά και μία αριστερά. Έτσι, όταν κάθε φορά στην ομάδα σας υπάρχουν 3 νέα μέλη στην δεξιά ομάδα και 3 νέα μέλη στην αριστερή ομάδα, αυτό η εταιρεία το αναγνωρίζει σαν κύκλο και πληρώνεται με $100 bonus. Οι κύκλοι για τις πρώτες 60 μέρες είναι διπλοί και συνεχίζουν να είναι διπλοί με κάποιες προϋποθέσεις που βλέπετε στην οθόνη. Ας πάρουμε αυτό το παράδειγμα για να δούμε τι είναι εφικτό για σας όταν αρχίσετε να δουλεύετε με την εταιρεία μας. Καταρχήν, εσείς θα το συστήσετε σε κάποια άτομα. Αν το συστήσετε σε 6 λοιπόν άτομα οι οποίοι αγοράζουν το προϊόν μας και γίνουν μέλη στην ομάδα σας, τότε παίρνετε τα $120 που είναι $20 η απευθείας προμήθεια από το κάθε μέλος. Ακολούθως, παίρνετε τον bonus των 250, νομένου ότι αυτά τα 6 μέλη έχουν έρθει στην ομάδα σας, νομένου ότι αυτά τα μέλη έχουν έρθει στην ομάδα σας σε διάστημα 4 εβδομάδων και επίσης κάνετε τον πρώτο σας κύκλο, ο οποίος είναι διπλός αν αυτός έχει γίνει τις πρώτες 60 μέρες. Εσείς έχετε δηλαδή επενδύσει $360 για να είστε μέλος και αντιπρόσωπος στην εταιρεία μας και έχετε τώρα ένα εισόδημα $570 με αυτό το παράδειγμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο έχω βιώσει εγώ προσωπικά από τότε που άρχισα να ασχολούμαι με την εταιρεία μας. Επένδυσα $360 για να γίνω μέλος και αντιπρόσωπος στην εταιρεία μας και σε λιγότερα από μία εβδομάδα είχα πετύχει αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Ο δεύτερος τρόπος πληρωμής, που είναι η κύκλη, συνεχίζει σε απεριόριστα επίπεδα χαμηλά. Δηλαδή, όταν εσείς συστήσετε σε κάποιους φίλους αυτή την ευκαιρία και γίνουν μέλη και αντιπροσώποι στην ομάδα σας, αυτοί θα κάνουν το ίδιο. Και έτσι, εσείς κάθε φορά που θα έχετε στην ομάδα σας, είτε είναι από προσωπικές σας συστάσεις, είτε από τις συστάσεις των φίλων σας ή των φίλων των φίλων σας, 3 νέα μέλη στην δεξιά ομάδα και 3 νέα μέλη στην αριστερή ομάδα, θα κάνετε τον κύκλο. Όπως έχω πει, συνεχίζει σε απεριόριστα επίπεδα, γι' αυτό φτάνουμε κάποια στιγμή να πάμε στον τρίτο τρόπο πληρωμής, όπου εκεί έρχεται πραγματικά η οικονομική ελευθερία. Και αυτός δεν είναι άλλος από το παθητικό εισόδημα. Κλασικό παράδειγμα ατόμων που έχουν παθητικό εισόδημα στη ζωή τους είναι οι τραγουδιστές ή οι συγγραφείς. Γράφουν δηλαδή ένα βιβλίο μία φορά και όταν το βιβλίο αυτό πωλείται, κάθε φορά από τις πωλήσεις παίρνουν δικαιώματα χωρίς να πρέπει να ξαναγράψουν αυτό το βιβλίο. Στην εταιρεία μας, το παθητικό εισόδημα αρχίζει στο πρώτο επίπεδο, όπου εσείς πετυχαίνετε να έχετε 30 μέλη στην δεξιά ομάδα και 30 στην αριστερή. Αυτό θα έρθει, επαναλαμβάνω, από την ομαδική δουλειά. Και αυτό συνεχίζει να αυξάνεται όσο αυξάνονται αυτά τα νούμερα στην ομάδα σας. Όταν λοιπόν αυξάνονται τα μέλη στην ομάδα σας, φτάνουμε στην επόμενη βαθμίδα, όπου έχετε 90 ενεργά μέλη στην δεξιά ομάδα και 90 ενεργά μέλη στην αριστερή ομάδα. Έτσι,
φτάνετε στη βαθμίδα του director. Και εδώ πέρα αρχίζουν τα παθητικά εισοδήματα να αυξάνονται. Αυτό το σημείο είναι το πιο σημαντικό σημείο στο οποίο θέλω να σταθώ σε αυτή την παρουσίαση σήμερα. Και αυτό είναι ο κύριος λόγος που εγώ πέτυχα τα αποτελέσματα που σας είχα αναφέρει προηγουμένως. Γιατί με τα εκπαιδευτικά προγράμματα της εταιρείας μας μαθαίνουμε όχι μόνο πώς να χτίσουμε τη δική μας ομάδα μέσα στην Well Ventures, αλλά παίρνουμε μαθήματα ζωής. Αυτά είναι τα σεμινάρια, τα εκπαιδευτικά σεμινάρια τα οποία παρέχει η εταιρεία σε εμάς, ούτως ώστε να αναπτυχθούμε εμείς προσωπικά και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τη δική μας ομάδα να αναπτυχθεί. Μέσα από αυτά τα trainings μαθαίνουμε πάρα πολλά skills, πάρα πολλές ικανότητες που μπορούμε να αξιοποιήσουμε όχι μόνο στη Well Ventures, αλλά σε οποιαδήποτε πτυχή της ζωής μας. Είτε είναι η προσωπική μας, η σχέση μας με την οικογένεια, τα επαγγελματικά ή τα οικονομικά μας και να έχουμε θετικά αποτελέσματα. Τα άτομα τα οποία διεξάγουν αυτά τα εκπαιδευτικά προγράμματα δεν είναι άλλοι παρά από άτομα σαν εσάς, σαν εμάς, οι οποίοι έβλεπαν τις πληροφορίες πριν μερικά χρόνια, 2, 3 ή 4, και αυτή τη στιγμή είναι σε θέση να μας εκπαιδεύουν γιατί έχουν πετύχει σε αυτό που εμείς θέλουμε να πετύχουμε. Έτσι είναι πολύ φρόνιμο και λογικό να μαθαίνουμε από τα άτομα τα οποία έχουν φτάσει στον τόπο που θέλουμε να πάμε κι εμείς. Είναι άτομα τα οποία κερδίζουν πάρα πολύ σημαντικά εισοδήματα, 5 ή 6 ψηφία κάθε μήνα σε παθητικά εισοδήματα και μας εκπαιδεύουν βήμα-βήμα πώς να πετύχουμε και εμείς τους δικούς μας στόχους. Έτσι, εσείς μπορείτε να βρίσκεστε σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου και να απολαμβάνετε κάθε μήνα το παθητικό σας εισόδημα. Έχοντας πει όλα αυτά, βέβαια, η εγγύηση της επιτυχίας ή της αποτυχίας για τον κάθε ένα από εσάς εξαρτάται από εσάς. Δεν υπάρχει εγγύηση για όλα όσα έχουμε πει προηγουμένως. Οι δικές σας προσπάθειες είναι αυτές που θα φέρουν το επιθυμητό αποτέλεσμα. Έτσι, αν εσείς δεσμευτείτε με τον εαυτό σας ότι θέλετε να πετύχετε κάτι συγκεκριμένο, τότε μόνο εσείς μπορείτε να εγγυηθείτε αυτό το πράγμα. Η εταιρεία μας, σαν και ιδιωτική, δημοσιεύει τα αποτελέσματα των τελευταίων 4 χρόνων όσο αφορά τις προμήθειες που έχει δώσει πίσω στους αντιπροσώπους. Βλέπετε εδώ πέρα ότι στο βαθμίδα του director, που είναι το 90-90 που είχαμε αναφέρει προηγουμένως, υπάρχουν τα εισοδήματα που είναι γύρω στις 21.000 τον χρόνο κατά μέσο όρο. Στη βαθμίδα του Marketing Director, που είναι η βαθμίδα στην οποία βρίσκομαι εγώ σήμερα, είναι γύρω στις 59.000 και πάμε μέχρι την πιο ψηλή βαθμίδα, τη βαθμίδα του International Marketing Director. Εδώ πέρα κάποια άτομα παίρνουν εισόδημα πάνω από $500,000 τον χρόνο κατά μέσο όρο και αυτά είναι αποτελέσματα των τελευταίων 4 χρόνων. Με μικρά γράμματα στο κάτω μέρος, το τι αναγράφει είναι ότι το 26,3% των ανεξαρτήτων αντιπροσώπων πήραν λεφτά από την εταιρεία μας. Επομένως, το άλλο 70% δεν έχει πληρωθεί. Τι έκαναν αυτά τα άτομα? Πολύ πιθανώς να ταξίδευαν, να χρησιμοποιούσαν το προϊόν. Και υπάρχουν αρκετά άτομα τα οποία είτε δεν προσπάθησαν αρκετά, είτε δεν ενδιαφέρονται να έχουν το επιπλέον εισόδημα, αλλά απολαμβάνουν την πραγματική αξία του προϊόντος μας, που είναι τα Dream Trips. Υπάρχουν πάρα πολλές ιστορίες επιτυχίας, όπως ο Ματ Μόρις, αγαπητός φίλος, τον οποίο έχουμε γνωρίσει προσωπικά, συγγραφέας του βιβλίου Άνεργος Εκατομμυρίουχος και ο τρίτος πιο ψηλά αμοιβόμενος με την εταιρεία μας. Λόγω διαφόρων μπόνους που έχει η εταιρεία, ο Ματ Μόρις έχει πληρωμένο το αυτοκίνητο και το σπίτι από την εταιρεία και είναι στην πιο ψηλή βαθμίδα με την εταιρεία μας. Ο Dr. David Peach είναι ίσως η πιο πετυχημένη ιστορία στην Well Ventures. Είναι το κλασικό παράδειγμα του ατόμου που δεν είχε το χρόνο. Δεν είχε το χρόνο καν να δει αυτές τις πληροφορίες που βλέπετε εσείς τώρα. Έτσι, ο φίλος του, μετά από 21 φορές που τον είχε καλέσει να δει τις πληροφορίες, κατάφερε να τον βάλει μπροστά από μία οθόνη και να του δείξει αυτό που βλέπετε εσείς σήμερα. Το τι αντιλήφθηκε εκεί πέρα ο Dr. David Peach είναι ότι, αν και είχε την οικονομική ελευθερία λόγω των πολλών εισοδημάτων σαν πετυχημένος χειροπράκτης, δεν είχε την ελευθερία χρόνου. Και έτσι αφιερώσε αρκετό χρόνο, σε πάρα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, έφτασε στην πιο ψηλή βαθμίδα, που είναι ο International Marketing Director. Ενώ η Γαβριέλα της πήρε περισσότερο χρόνο από μερικούς μήνες, της πήρε μερικά χρόνια να φτάσει στη βαθμίδα του Marketing Director και να απολαμβάνει σήμερα περισσότερο χρόνο με την κόρη της, να δουλεύει πιο λίγες μέρες του μήνα στην δουλειά της και να μπορεί να έχει την κόρη της σε καλά ιδιωτικά σχολεία. Υπάρχουν ιστορίες επιτυχίες και σε άλλες πάρα πολλές χώρες, όπως στην Κύπρο. Η Έλενα Χιλέος, ένα παράδειγμα της κρίσης, όπου δυστυχώς αναγκάστηκε να χάσει τη δουλειά της γιατί της είχαν προσφέρει το 50% του μισθού από ό,τι έπαιρνε λόγω της κρίσης. Έτσι η Έλενα αποχώρησε μετά από σχεδόν 30 χρόνια και δεν είχε πλάνο Β. Γι' αυτό, όταν είχε δει την Well Ventures, για καλή της τύχη 2 μήνες μετά, πήρε αυτή την ευκαιρία και με τα 2 χέρια, είναι πλέον στο παθητικό εισόδημα και έχει πάει περισσότερα από 10 Dream Trips αυτή τη στιγμή. Τέλος, ο αγαπητός φίλος Νάκης Θεοχαρίδης.
Είχα γνωρίσει τον Άκη στο πρώτο μου training που είχα κάνει στο Λονδίνο, 2 μέρες μετά που έγινα μέλος με τη World Ventures το 2009. Ερχόμενοι πίσω, ο Άκης αφιέρωσε μερικές ώρες, ενώ εργαζόταν full-time σε ξενοδοχείο στη Λευκοσία σε διευθυντική θέση. Σε 5 μήνες το τι κατάφερε είναι να τριπλασιάσει το εισόδημα από τη World Ventures σε σχέση με το εισόδημα που έπαιρνε από την κανονική του εργασία. Και έτσι σήμερα ο Άκης ασχολείται full-time με τη World Ventures και βοηθά όλη την ομάδα να αναπτύξετε και να πετυχαίνει ο καθένας τους δικούς του στόχους. Εδώ θα ήθελα να ανακεφαλαιώσω για την συνολική επένδυση που έχετε εσείς να κάνετε σήμερα. Για να γίνετε μέλη στα Dream Trips είναι λοιπόν $200 περίπου μία φορά και $50 περίπου η μηνιαία συνδρομή. Επίσης μπορεί να πάρετε την αντιπροσωπεία όπου είναι $100 μία φορά και περίπου $11 η μηνιαία συνδρομή. Μπορείτε να κάνετε το ένα από τα δύο ή και τα δύο. Η συνολική επένδυση για να πάρετε και τις δύο ευκαιρίες μαζί είναι $360 με την πρώτη συνδρομή του μήνα και έπειτα 61 περίπου δολάρια τον μήνα, τα οποία σταματούν με τις πρώτες 4 συστάσεις που θα κάνετε εσείς προσωπικά και αυτά τα άτομα θα αγοράσουν το Dream Trips Membership και θα γίνουν μέλη με την εταιρεία μας. Αυτές είναι οι πληροφορίες που ήθελα εγώ να μοιραστώ μαζί σας σήμερα. Αυτές είναι οι πληροφορίες οι οποίες έχουν αλλάξει τα δικά μου δεδομένα και έχω δει το εργαλείο με το οποίο μπορώ να φτάσω στους στόχους που έχω θέσει εγώ προσωπικά. Επικοινωνήστε με το άτομο το οποίο σας έχει προσκαλέσει για να δείτε αυτές τις πληροφορίες και το οποίο θα σας εξηγήσει ακριβώς πώς να γίνετε μέλη και αντιπρόσωποι με την εταιρεία μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μας δώσατε και ανυπομονώ να σας δω στο επόμενο Dream.